Ξεκινάμε. Θα ήθελα ένα φρέντο καπουτσίνο decaf γλυκό με κανέλα. Γλυκό με κανέλα. Ναι. Έχει πελάτες, συνέχισε. Γεια σου Τριαντάφυλλο. Γεια σου κορίτσι. Κάνω TikTok τώρα. Τι κάνετε παιδιά? Καλά, δώσε στο Θεό. Καλημέρα. Βγαίνω στο Μόνος διαδίκτυο. σου είσαι, μόνος σου. Ξέρω εγώ, έχει TikTok. Άρα λίγο για να αφήσουμε εδώ. Με τη μαμά σου. Πώς θα είσαι μόνος σου? Πες μου. Με την ησυχία σου. Ώστε σε αφήσανε μόνος σου σήμερα, Να πάρτε μου. Εγώ πάλι καφέ δεν θα πιω σήμερα. Και το που πάτησα το πόδι μου στο μαγαζί γέμισε. Λοιπόν, επειδή με θεωρούν γουρλού, έτσι, χρεώνω 5 ευρώ την ώρα να κάθομαι στο μαγαζιά. Είναι ο καφές σου να Να μην δείχνουμε συνέχεια την πλάτη σου. Εντάξει, ναι. Καταπληκτικά, υπέροχα. Να δείξουμε για λίγο το μαγαζί. Να δείξουμε εδώ τα βραβεία, τις βραβεύσεις, τα ποτήρια, τη φάτσα σου, τον καφέ. Μεγάλο το πρώτο καπουτσίνο. Ναι. Δόξα τω Θεώ, θα πιούμε καφέ, Παναγία μου. Ορίστε Ιωάννα, το καφέ σου. Γιάννα, όχι Ιωάννα. Ιωάννα με λέγανε στο σχολείο. Οκ, Ιωάννα, πάρε και ένα καλαμάκι εδώ. Ωραία, φτιάξεις κοπέλα στον καφέ. Τελείωνε. Να φτιάξουμε ένα φροντίσπεσο υλικό. Συγγνώμη, ήρθες στη δουλειά σου. Πας καλά. Ήρθες στη δουλειά σου και τσάνιξες. Πας καλά. Έχουμε και παρεμβολές του τύπου. Θα είμαστε μαζί. Και την έβαλες μέσα. Να σου πω, δεν τραβάω ακριβώς, απλά τραβάω. Συνεχίζει ο καλλιτέχνης. Ξέρεις, σαν το μάνθο φουστάνο, πόδια, πόδια, πόδια. Εγώ τραβάω, πλάτη, πλάτη, πλάτη. Καφές, καφές. Γραμμές δεν κάνει γραμμές. Αν βγάζει ωραίες γραμμές στην αρχή που βγάζεις, Δεν γνωρίζω. έχεις την πιο καλό καφέ. Δεν γνωρίζω. Εγώ αγγλικά κάνω, δεν γνωρίζω. Καλά παιδί. Πόσο είναι? Τράβα και τραβάω και το κορίτσι. Μετά έρθει η εφορία. Ναι, και είχε μια φαγούρα η εφορία. Δύο ζεις. Δύο, γεια σου παιδί. Στο καλό να πας. Έχει φωνή στο TikTok. Γεια σου. Γεια σου ρε Ζώτη. Κάνε αποφώνηση, καλέ, βαρέθηκα. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Σήμερα φοράω λιμπίδα. Σ' αρέσει. Καταπληκτική. Κι άλλο παιδί μου. Ναι, να μην σε χάσουμε. Ναι. Τα φίλια μου, Αφραβίλης, Κεφαλίνες 14 και Ρατσίνη. Τα φίλια μου. Bye bye.